Το θρυλικό αντορπιλικό Βασίλισσα Όλγα πρωτοστάτησε σε αυτές τις επιχειρήσεις. Ήταν το πρώτο. Η ομάδα προφορικής ιστορίας Λέρου, μαζί με την ιστορικό Τασούλα Βερβενιώτη, διοργανώνει σεμινάριο με θέμα «Εισαγωγή στην προφορική ιστορία». Σκοπός του σεμιναρίου είναι η δημιουργία μιας ομάδας εθελοντών, οι οποίοι, αφού λάβουν τις απαραίτητες γνώσεις, θα αναλάβουν να καταγράψουν μέσω συνεντεύξεων προφορικές μαρτυρίες για την ιστορία του τόπου μας. Στόχος, η δημιουργία ενός αρχείου προφορικής ιστορίας, πολύτιμη παρακαταθήκη για τις επόμενες γενιές. 24 έως 27 Ιουλίου, στη Δημοτική Βιβλιοθήκη στον Πλάτανο. Απαραίτητη η δήλωση συμμετοχής. Περισσότερες πληροφορίες στο opileru@gmail.com, στη σελίδα μας στο Facebook Ομάδα Προφορικής Ιστορίας Λέρου ή στη Δημοτική Βιβλιοθήκη. Πάλι να συνεχίσουμε την ίδια ιστορία, την περιπολία. Συμπτωματικά ακούμε τη λειτουργία.